Έγινε και αυτό, αδέρφια μου, ένα αμερικάνικο UAV. Αυτό το συγκεκριμένο, από ό,τι λένε πλέον έγκυρες πηγές, που οργάνωσε την επίθεση στη Σεβαστούπολη και σκότωσε λουόμενους, έτσι, προσγειώθηκε, λέει, στην Καβάλα. Έτσι. Και εγώ αναρωτιέμαι, μέχρι πού θα πάει αυτή η κατάντια, μέχρι πού θα πάει αυτή η εγκληματική συμμετοχή μας, γιατί εμείς συμμετέχουμε, αδέρφια, τι να κάνουμε με την εφορία μας, με τα λεφτά μας, εμείς συμμετέχουμε σε αυτό το έγκλημα που γίνεται. Και τι δουλειά έχουμε εμείς να συμμετέχουμε στο έγκλημα που γίνεται κατά των Ρώσων. Και μάλιστα να προσγειώνονται αυτά τα άθλια συστήματα δολοφονίας, γιατί για δολοφονικά συστήματα πρόκειται, αθώων πολιτών, να τα φιλοξενούμε στα αεροδρόμια μας. Καβαλιώτες, πατριώτες της Καβάλας, ξεσηκωθείτε. Πάρτε τις μαγκούρες στα χέρια, ρε παιδιά. Διώξτε τους Αμερικάνους από παντού. Εσείς Ευρύτες από την Αλεξανδρούπολη, εσείς Θεσσαλοί από τη Λάρισα και από το Βόλο, εσείς Κρητικοί από τη Σούδα, διώξτε τους. Συμμετέχουμε σε ένα έγκλημα και βάζουμε την πατρίδα μας και την προσωπική μας ασφάλεια, αν θέλετε, και των παιδιών μας, τις βάζουμε σε κίνδυνο. Δεν έχουμε καμία δουλειά εμείς, ρε παιδιά. Δεν είμαι υπέρ του ενός ή του άλλου. Συνέβη ό,τι συνέβη, συμβαίνει ό,τι συμβαίνει. Πρέπει να κρατήσουμε ουδετερότητα. Δεν έχουμε καμιά δουλειά με αυτόν τον πανηλήθιο που αριστάνει τον Πρωθυπουργό, να πηγαίνουμε να σκοτώνουμε αθώους ανθρώπους λουόμενους. Τους σκοτώνουμε εμείς, μου λένε πολλοί, γιατί συμμετέχουμε, ρε παιδιά. Γιατί συμμετέχουμε με τα λεφτά μας, με την φορολογία μας, με τις υπογραφές που έχει βάλει αυτός ο πανίβλακας Γκραμπόφσκι. Συμμετέχουμε. Εμπρός λοιπόν, καβαλιώτες. Κατεβείτε στο αεροδρόμιο, στείλτε ένα μήνυμα πανάθεμά τους, και την 1η Σεπτέμβρη όλη η Καβάλα, όλος ο Εύρος, όλη η Θεσσαλία, όλη η Ελλάδα στο Σύνταγμα, να τελειώνουμε με αυτούς τους μπάσταρδους, να τελειώνουμε με αυτό το άθλιο κατασκεύασμα που λέγονται κομματικές συμμορίες και κομματοκρατία και οικογενειοκρατία, να τελειώνουμε και να πάμε στη δημοκρατία των προγόνων μας. Εμπρός λοιπόν, αδέρφια, δεν είναι τίποτε δύσκολο. Εάν το θέλουμε θα το κάνουμε την 1η Σεπτεμβρίου, να σταματήσει το κακό.